Γεια σας. Αυτό είναι ένα ακόμη μάθημα του μαθήματος Tango σε μορφή podcast. Αξιοποιήστε αυτή την αρχή για να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, να το μοιραστείτε με άλλους ενθουσιώδεις του Tango. Γράψτε στα σχόλια από που μας παρακολουθείτε, θα θέλαμε πραγματικά να ξέρουμε πόσο μακριά φτάνει το μάθημά μας. Θα αφήσω μια κάρτα παραπάνω για να μπορείτε να έχετε πρόσβαση και να παρακολουθήσετε το μάθημά μας από την αρχή. Σήμερα θα ξεκινήσουμε ένα σημαντικό θέμα, τη βάδιση και τις κινήσεις. Θα ήθελα να υπενθυμίσω ότι οι τεχνικές που εργαζόμαστε είναι κατάλληλες τόσο για αρσενικούς όσο και για θηλυκούς χορευτές Tango. Η καλή βάδιση είναι ένας συνδυασμός τεχνικής, μουσικότητας και σύνδεσης. Αφού αυτή η έννοια είναι τόσο θεμελιώδης, πρέπει να κατανοήσουμε τις διάφορες εφαρμογές της, και αυτό θα κάνουμε σήμερα. Στο προηγούμενο μάθημα, εξερευνήσαμε τα διάφορα επίπεδα σύνδεσης με το έδαφος και πως αυτή η ποικιλία επιπέδων μας βοηθά να έχουμε λιγότερη ή περισσότερη όθηση κατά τη διάρκεια της κίνησης, κάτι που επηρεάζει αυτό που θέλουμε να εκφράσουμε όταν ακούμε μουσική. Είχαμε επίσης μελετήσει ότι η σύνδεση με το έδαφος αρχίζει με τη χαλάρωση του σώματος, στη θέση αναμονής. Η τεχνική της βάδισης ξεκινά ενώ είμαστε ακόμα στάσιμοι, γιατί είναι στάσιμοι που κατεβαίνουμε, αναζητώντας τη σύνδεση με το έδαφος που χρειάζεται για την κίνηση, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί από τη σύνδεση προκύπτει η όθηση, δηλαδή, βρισκόμαστε στάσιμοι πάνω στον άξονα, στηριγμένοι σε ένα πόδι και τότε κατεβαίνουμε, αναζητώντας την απαραίτητη σύνδεση για την όθηση. Επιπλέον, την ίδια στιγμή που κατεβαίνουμε, το ελεύθερο πόδι απλώνεται απαλά προς την κατεύθυνση που προτιθέμεθα να περπατήσουμε. Αυτή είναι η προετοιμασία για την κίνηση. Η κατάβαση που μελετήσαμε στο τελευταίο μάθημα έχει ως έναν από τους κύριους στόχους της την αναζήτηση λιγότερης ή περισσότερης όθησης, ανάλογα με αυτό που προτίθεμαι να εκφράσω στην επόμενη κίνηση. Αυτό θα είναι το θέμα αυτού του μαθήματος. Πρώτα, σταθείτε όρθιοι, βρείτε, χαλαρώνοντας το σώμα, τη θέση αναμονής ή παραμονής, όπως μελετήσαμε σε προηγούμενα μαθήματα. Στη συνέχεια, εξασκηθείτε λίγο στην άσκηση να κατεβαίνετε πολύ και να επιστρέφετε πάλι ψηλά, με και τα δύο πόδια στο έδαφος και την πυγμή σε αντίθετη κατεύθυνση από τα γόνατα. Αφού το κάνετε αυτό, εξασκηθείτε να κατεβαίνετε μόνο λίγο, αλλά πάντα με και τα δύο πόδια στο έδαφος. Τώρα θα προχωρήσουμε στο στάδιο που χρησιμοποιούμε το βάρος που υποστηρίζεται σε ένα πόδι, με την προετοιμασία του ελεύθερου ποδιού για την κατεύθυνση που σκοπεύουμε να περπατήσουμε. Σε αυτή την πράξη της επέκτασης του ελεύθερου ποδιού θα την ονομάσουμε προετοιμασία. Κατεβαίνοντας με την υποστήριξη σε μόνο ένα από τα πόδια, επεκτείνοντας απαλά, ταυτόχρονα, το ελεύθερο πόδι, πρώτα μπροστά, δηλαδή, προετοιμάζοντας μπροστά. Κάντε αυτό αρκετές φορές, αλλάζοντας το βάρος από καιρού σε καιρό, για να εκπαιδεύσετε και τις δύο πλευρές. Στη συνέχεια, κάντε ακριβώς το ίδιο, αλλά καθώς κατεβαίνετε, προετοιμάστε το πόδι να πάει προς τα πίσω. Επαναλάβετε την άσκηση αρκετές φορές. Τώρα είμαστε έτοιμοι να καταλάβουμε την όθηση που θα μας οδηγήσει στην κίνηση. Η όθησή μας λειτουργεί με μηχανική πολύ παρόμοια με αυτή ενός άλματος. Για να πηδήξουμε, σκύβουμε για να αποκτήσουμε όθηση. Στο Tango λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο, αλλά το άλμα, ή η άλμα, δεν είναι προς τα πάνω, αλλά προς τα εμπρός, προς τα πίσω ή προς τα πλάγια. Σήμερα θα μελετήσουμε τα χαρακτηριστικά της ίδιας της όθησης. Είναι σημαντικό να τονιστεί ότι αυτή τη στιγμή της κάθοδος, εκτός από την όθηση, αποκτούμε επίσης περισσότερη ισορροπία και σταθερότητα. Κινηθείτε μόνο ένα βήμα και στη συνέχεια επαναλάβετε αρκετές φορές, προς τα πλάγια, προς τα πίσω και προς τα εμπρός. Πάντα μετά από κάθε κίνηση, για την ώρα, ανεβείτε και στη συνέχεια ξεκινήστε ξανά τη διαδικασία της κάθοδος με την προετοιμασία του ελεύθερου ποδιού, για να πραγματοποιήσετε στη συνέχεια άλλη μια κίνηση. Σε αυτό το μάθημα, μάθατε πώς να κάνετε ένα βήμα στο Tango. Λέω ένα βήμα, γιατί για συνεχή περπάτημα, δηλαδή για να κάνουμε περισσότερα από ένα βήματα στη σειρά, χρειαζόμαστε περισσότερες πληροφορίες. Επιπλέον, η σημερινή μας εστίαση ήταν στην όθηση που οδηγεί στην κίνηση. Στο επόμενο μάθημα, θα ασχοληθούμε με την άφιξη, το τέλος της κίνησης, όταν φτάσουμε στον επόμενο άξονα. Όλες αυτές οι πληροφορίες μαζί θα δημιουργήσουν ένα τεχνικό, εκφραστικό, σταθερό, όμορφο, ισορροπημένο και πολύ, αλλά πολύ μουσικό και άνετο περπάτημα. Τώρα που έχετε καταλάβει την έννοια, ξαναδείτε το βίντεο που ανοίγει αυτό το μάθημα και προσπαθήστε να αντιληφθείτε την όθηση που δίνετε σε κάθε κίνηση. Κάντε like στο βίντεο, μοιραστείτε το με φίλους που παθιάζονται με το Tango και αφήστε τις αμφιβολίες και τις παρατηρήσεις σας στην ενότητα σχολείων. Ενδιαφερόμαστε πολύ να ακούσουμε τη γνώμη σας και να απαντήσουμε στις ερωτήσεις σας. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας και τα λέμε στο επόμενο μάθημα.